παιδιά, καλή επιτυχία. Μακάρι να αποκομίσατε εμπειρίες, ό,τι καλύτερο και να είστε καλά. Φιλάκια! Παιδιά, μακάρι να πετύχετε τους στόχους σας, καλές επιτυχίες, καλό ταξίδι και απολαύστε το. Λοιπόν, Νόμιρα και Τέλη, καλή σας επιτυχία και να γυρίσετε πίσω με την νίκη. Α, και φρόνημα με σκαλαμαρούες. Μπράβο, καλή επιτυχία! Ναι. Καλή επιτυχία! Τέλη και Όμηρε, καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία! Καλή επιτυχία! Καλή επιτυχία! Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία! Καλή επιτυχία! Το σκέλμα. Ναι. Σίγουρα είσαι μέσα. Ναι. Ένα λεπτό να σας είναι μαγιά στη Μαρίνα. Λοιπόν, Ηλιάνα Ντρέφε, καλή επιτυχία. Ναι, εγώ να ακούσουμε πάρα πολλά. Θα το φωνάξω. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Good luck. Good luck. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε γιατί είμαστε να πάτε καλά. Ξέρω να πάτε καλά. Καλή επιτυχία. Ό,τι και να έρθετε εμείς πάντα θα πούμε εσάς. Εσύ ήμασταν. Περίμενε, ναι. Να μην ακούμε. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Άντε, Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. κάτι άλλο. Μόνο καλή επιτυχία. Ναι, ναι, μάτι. Αυτούλα, με γελάς. Ναι, ναι. Ομάδα μας, στην ομάδα μας. Πάμε μια φορά πρόβα. Καλή επιτυχία στην Κύπρο μας. Θα αλλάξει την κάμερα. Εντάξει. 1, 2, 3. Καλή επιτυχία στην ομάδα μας. Να το ξαναπούμε, να το ξαναπούμε. Αυτούλα, να το ξαναπούμε. Όχι, να πούμε βοήθεια, Τέλη. Ναι, Άντε. Άντε, καλή επιτυχία. Ένα practice και θα κάνουμε το. Πάμε. 3. Καλή επιτυχία, Τέλη, Όμηρε και Άννα. Θέλει να Ναι. σου τα κάνω με Go. Θέλεις να φέρω... Άντε, ξεκίνα. Όποτε. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ στον Τέλη, τον Όμηρο και την Άννα καλή επιτυχία στους μεσαγωγειακούς αγώνες στην Τουρκία και εύχομαι να δούμε και τους τρεις στο Πάθρο. Όλα τα παιδιά, καλές επιτυχίες και ό,τι καλύτερο. Έχουμε καλή επιτυχία στον Τέλη, στην Άννα και στον Όμηρο και να τους δούμε πάνω στο βάθρο. Εγώ εύχομαι στους φίλους μου καλές διακοπές πρώτα απ' όλα. Καλή προετοιμασία, καλή ξεκούραση. Αφήνει λίγο που τα βάσανα ο Τέλης που τα κάτω. Και πέρκει συγκεντρωθεί να πιέ κάνει μετάλλιο και κάτω. Και καλή επιτυχία και στην Άννα και στον Όμηρο που είναι όλοι οι φίλοι μου. Και καρτερούμε τους να τους λέμε να έρθουν πίσω. Στο ΓΑΜ. Στο γάμο. Εύχομαι στους αγαπημένους μου φίλους, Τέλην, Άννα και Όμηρον, καλή επιτυχία στους μεσογειακούς αγώνες και να επιστρέψουν πίσω νικητές με υγεία. Σφύρισαν τα λάσπη. Στην υπέροχη ομάδα που αντιπροσωπεύει την Κύπρο μας, ευχόμαστε πραγματικά να πετύχουν τους στόχους τους, να τους δούμε στο υψηλότερο βάθρο και σίγουρα θα κάνουν περήφανη όχι μόνο την οικογένεια, τον Περικλή Δημητρίου και όλους που τους γνωρίζουν, αλλά και όλη την Κύπρο μας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στους αγώνες και ό,τι καλύτερο. Στους φίλους μου Τέλη, Όμηρο και Άννα εύχομαι κάθε επιτυχία, να είναι γεροί και δυνατοί και να γυρίσουν πίσω με μετάλλια. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ εκ μέρους και των υπόλοιπων παιδιών που δεν μπορέσαν απόψε να είναι εδώ, στους φίλους Αριστοτέλη, Όμηρο και Άννα, καλή επιτυχία στους μεσογειακούς αγώνες, να ανέβουν στο βάθρο και να σκέφτονται ότι παρόλο που δεν θα είμαστε κοντά τους, θα τους δούμε από το site στο ίντερνετ και θα τους χειροκροτούμε.
Τώρα νομίζω βγάλω. Λοιπόν, άντε, η Άθολα. Σου, Άθολα με... Εγώ θα ανέξω τώρα. Εντάξει. Όχι, βγαίνω μαζί. Άντε ρε, μπήκε ρε Ηλιάνα. Να αρχίσουμε η Μαρίνα και μετά εγώ. Καλή επιτυχία. Πάλι. Ελπίζω να τα πάτε καλά γιατί αξίζει σας, εδρεύσατε πολλά σκληρά. Αυτά. Καλή επιτυχία. Α, έτσι σκέτο. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία, ναι. Good luck. Τι θέλω να πω. Αυτά. Εγώ δεν μπορώ να best. I hope you do well and see you soon. Και λιγότερα. Δεν μπορώ να κοιτάξω. Κάρμε. Σταμάτα. Έλα. Καλή επιτυχία. Ελπίζω να πάτε καλά. Αυτά. Πώς σταμάτα, πώς σταμάτα. Μαϊνάγια είπε. Καλή επιτυχία. Say good luck. Good luck. Good luck. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Ναι. Καλή επιτυχία. Εύχομαι να αρχίσετε. Αγαπούμε σας πολλά. Όλη η Κύπρος είναι μαζί σας. Αυτά. Καλή επιτυχία για τις τρεις σας. Όλοι μας στην αγάπη, να τα πάτε μια χαρά. Okay, yeah, I'm ready. Okay. Good luck, everyone. I hope you win. All the best. Καλή επιτυχία, Αντέλη και Όμηρε. Να σκίσετε. Καλή επιτυχία, Αντέλη, Όμηρε. Καλή επιτυχία στους αγώνες και με νίκη. Έλα Αριστοτέλη, ήμουν τελευταίος εγώ. Το λοιπόν... Θα φλατάτσω στο βίντεο. Θα φλατάτσω στο βίντεο. Άντε πέτα. Το λοιπόν, καλή επιτυχία γέμου μαζί με τον Όμηρο. Να μας παρακολουθήσει. Και είμαι σίγουρος ότι δυνατότητες υπάρχουν και για μετάλλιο ακόμη. Εγώ θα σας παρακολουθώ από μακριά. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Bye. Καλή επιτυχία, Τέλη και Όμηρε. Καλή επιτυχία στην Άννα, στον Όμηρο, στον Τέλη. Άννα μου, καλή επιτυχία. Ξεχάσαμε σε πριν, αλλά όμως δεν σε ξεχνάμε ποτέ. Θα αγαπάμε. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Τέλη, Όμηρε και Άννα, σας ευχόμαστε με όλη μας την καρδιά. Καλή επιτυχία! Θα σας πω, πάμε ξανά. Πάμε ξανά, διότι ενώ πρόσεξαν τόσο μεγάλο και κόψαν κάποιοι έξω. Μην το πεις. Τέλη, Όμηρε και Άννα, σας ευχόμαστε. Περίμενε ρε. Take 3. Είμαστε στο take 10. Α, ξεκινήσες. Ναι. Να το κόψεις, anyways. Good luck. I wish you all the best. I know you'll do well. We're all very proud of you, and we can't wait until you come home. Μπορεί να καταλαβαίνει και ελληνικά. Εντάξει. Δεν μπορώ να του πω. Ότι μου είπες πριν λίγο. Θα σκεφτούμε στο πω, ζητήσεις του. Εντάξει. Λεωνίκη μου, σε εύχομαι καλή υπομονή για να αντέξεις στο γέρο, επειδή γέρασαν και θα στον να προπονήσεις και να πονιούν όλη νύχτα. Εντάξει, κλείσει τώρα, πούμε καλή επιτυχία στους αγώνες και ό,τι υποθείς και σε εσέναν και στον Όμηρο. Αδερφοί, καλή επιτυχία και πάντα ίσα πάνω. Όμηρε μου, καλή επιτυχία, δυνατά, γερά και δεν φάσε τίποτε. Τέλη, σου εύχομαι καλή επιτυχία, όπως και στον Όμηρο. Ξέρω ότι εκοπίασες και εσύ παραπάνω από τον Όμηρο, διότι είσαι χρόνια μέσα στο άθλημα. Σου εύχομαι να πάνε τα πράγματα όπως τα θέλεις, τόσο για σένα όσο και για τον Όμηρο, και εύχομαι να γυρίσετε καλά και με την νίκη.
Καλή επιτυχία και στους δύο. Καλή επιτυχία! Γεια σου Όμηρε μου, καλές επιτυχίες, να πάσουν όλα καλά και να έρθεις καλά με την ευχή μου. Τέλει και καλή με εξαδέλφη Όμηρε, καλή επιτυχία. Όμηρε μου, καλή επιτυχία και ελπίζω να πάνε όλα καλά και ο Θεός μαζί σου. Όμηρε μου, καλή επιτυχία, όλα θα πάνε καλά και είμαστε μαζί σου. Τώρα. Όρια μου, καλή επιτυχία και στους αγώνες σας, να πάτε καλά, συγκεντρωμένα και good luck μου ένα. Όμηρε μου, ξέρεις ότι όλη η οικογένεια είναι περήφανη για σένα. Ελπίζω οι κόποι που έκαμε ως τώρα να βγουν και σε επιτυχία. Εύχομαι το καλύτερο και εύχομαι να επιστρέψεις σως και αυλαβής, που είναι το πιο βασικό για μας, και για μας πάντα είσαι πρωταθλητής. Καλή επιτυχία με πάτε καλά. Επιτυχία. 2-1. Καλή επιτυχία, παιδιά. Καλή επιτυχία Άννα, Τέλη, Όμηρε. Ευχόμαστε ότι το καλύτερο. Έλα, πέτος καλή επιτυχία. Μπομπ. Γεια στον Μπομπ. Αν μπορούσε να μιλήσει, νομίζω ήταν να πει καλή επιτυχία. Είναι ρογόφθος. Ναι, κάτω. Μου μποβεί κάτω, λέει. Άννα, Όμηρε και Παπούλη, σας ευχόμαστε καλή επιτυχία και ελπίζουμε να σας δούμε στενά. Καλή επιτυχία σε όλους. Κύριε και Άννα, καλή επιτυχία που το τετραπλό μας. Καλή επιτυχία, αν τέλει, είμαστε μαζί σας. Καλή επιτυχία με την πρώτη.